Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Πριν από λίγες μέρες πήγαμε στο φυτόριο για να κάνουμε κάποια ψώνια και σκέφτηκα ότι θα ήταν μια πάρα πολύ καλή ιδέα να κάνουμε ένα βίντεο ως προς το τι πρέπει να προσέχουμε όταν ψωνίζουμε στο φυτόριο. Στο τέλος του βίντεο, κρατηθείτε, θα σας δείξω τι καινούριο πήραμε. Για αρχή να ξεκαθαρίσουμε λίγο μια διαφορά σχετικά με τις αγορές από το ίντερνετ. Όταν ψωνίζουμε από ιντερνετικά καταστήματα, συνήθως, βασικά τις περισσότερες φορές, δεν παίρνουμε το φυτό της φωτογραφίας. Πολλές φορές θα παρατηρήσετε ότι κάτω από τη φωτογραφία του κάθε φυτού θα γράφει ότι το προϊόν υπάρχει πιθανότητα να διαφέρει από την εικόνα. Και αυτό γιατί δεν έχουμε τον έλεγχο του ποιο ακριβώς φυτό θα πάρουμε. Αυτό υπάρχει πιθανότητα να μην ισχύει σε κάποια έτσι πιο σπάνια είδη και σε ακριβά φυτά, όπου μπορεί να έχετε δει να γράφει, ας πούμε, αλοκάσια τάδε και να έχει ένα νούμερο, που σημαίνει ότι ακριβώς θα πάρετε αυτό ακριβώς το φυτό το οποίο βλέπετε στην φωτογραφία. Όταν όμως ψωνίζουμε από το φυτόριο, έχουμε τον πλήρη έλεγχο για το ποιο φυτό θα πάρουμε και ποιο προϊόν θα αποκτήσουμε, οπότε να δούμε λίγο τι πρέπει να προσέχουμε σχετικά με τα φυτά. Το πρώτο πράγμα το οποίο πάντοτε κοιτάμε πάνω στο φυτό είναι τα έντομα. Πάρα πολύ βασικό κομμάτι, όχι μόνο γιατί υπάρχει πιθανότητα να φέρουμε στο σπίτι ένα φυτό το οποίο έχει πάνω του έντομα, αλλά γιατί αν όντως έχουμε και συλλογή ή αν έχουμε και άλλα φυτά στο σπίτι, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα τα έντομα αυτά να μεταφερθούν και στα ήδη υπάρχοντα φυτά που έχουμε. Όταν λέω για έντομα σε φυτόριο, συνήθως εννοώ αφίδες, κοκοειδή, ψευδόκοκο, τι άλλο, αλευρόδι, θρύπες, και επίσης υπάρχουν και τα άκαρη, έτσι, δηλαδή να έχει τετράνυχο συνήθως. Προσωπικά να σας πω ότι δεν με ενοχλούν όλα, δηλαδή δεν με πειράζει άμα φέρω ένα φυτό στο σπίτι το οποίο έχει κάτι, εφόσον ξέρω πώς να το καταπολεμήσω, αλλά σίγουρα έχω τα όρια μου. Για παράδειγμα, δεν πρόκειται ποτέ να έφερνα στο σπίτι ένα φυτό το οποίο θα είχε πάνω θρύπες. Με την καμία των περιπτώσεων, ακόμα και που ξέρω πώς να τους καταπολεμήσω. Αλλά δεν ισχύει το ίδιο, ας πούμε, αν έχει αφίδες ή ακόμα και αν έχει και άκαρη, τετράνυχο. Ξέρω πώς να βγω από αυτό το πρόβλημα. Επίσης, πρέπει να θυμόμαστε σχετικά με τα έντομα ότι στα φυτόρια τα φυτά δεν ψεκάζονται, γιατί είναι κατευθείαν προϊόντα προς πώληση. Δεν μπορεί κάποιος να ψεκάσει με φάρμακα κτλ. Αλλά επειδή είναι ανοιχτά, έρχονται σε επαφή τα φυτά και με πάρα πολύ κόσμο και με την ατμόσφαιρα γενικά, είναι πάρα πολύ πιθανό να βρείτε κάτι πάνω σε κάποια φυτά. Φυσικά χωρίς να κακολογούμε αυτούς που δουλεύουν στα φυτόρια, δεν γίνεται οι άνθρωποι να προσέχουν κάθε φυτό, κάθε μέρα τι μπορεί να του έχει συμβεί. Το επόμενο κομμάτι που κοιτάμε είναι το χώμα. Τώρα, συνήθως το χώμα των φυτορίων δεν είναι και το καλύτερο χώμα το οποίο υπάρχει. Εμένα δεν μου αρέσει και καθόλου. Οπότε, φαντάζομαι ότι όλοι μας έχουμε έτσι στο πίσω μέρος του μυαλού μας ότι αφού αγοράσουμε ένα φυτό, μετά από λίγες μέρες ή μετά από λίγες εβδομάδες, όταν το φυτό προσαρμοστεί στον χώρο μας, θα το μεταφυτέψουμε σε κάτι καλύτερο. Οπότε, σίγουρα δεν παίζει πολύ μεγάλη σημασία το χώμα, γιατί ξέρουμε ότι θα απαλλαγούμε από αυτό, αλλά θα ήταν καλό να ρίξουμε μια ματιά και ακόμα άμα θέλετε να το μυρίσετε κιόλας, έτσι ώστε να διαπιστώσετε αν έχει μούχλα ή αν μυρίζει κάποιο σάπισμα. Εκεί πέρα υπάρχει πρόβλημα, διότι έχουμε θέμα στις ρίζες. Επίσης, να θυμάστε ότι υπάρχει πολύ υψηλή πιθανότητα να μυρίζει το χώμα τύπου κάπως χλωρίνη ή κάτι τέτοιο, γιατί δεν έχουν όλα τα φυτόρια καλής ποιότητας νερό όταν ποτίζουν τα φυτά. Κάτι όμως το οποίο δεν είναι ανάγκη να σας αγχώνει, γιατί όπως είπα θα το βγάλουμε κάποια στιγμή αυτό το χώμα. Όσον αφορά τους μύκητες, να σας πω την αλήθεια, δεν έχω δει ποτέ μου φυτό σε φυτόριο που να έχει μύκητα, στη φιλική επιφάνεια εννοώ επάνω, έτσι. Οι μύκητες, επειδή εξαπλώνονται πάρα πολύ γρήγορα και φαίνεται κατευθείαν στο μάτι ότι το φυτό έχει πρόβλημα στην όψη του και τέτοια, πιστεύω ότι απομακρύνονται πάρα πολύ γρήγορα τόσο ασθενικά φυτά
Εγώ δεν έχει τύχει ποτέ μου ούτε καν από το ίντερνετ να μου έρθει κάποιο φυτό το οποίο να έχει πρόβλημα με μύκητα. Εκτός τώρα αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα στις ρίζες, το οποίο δεν μπορούμε να το δούμε. Γι' αυτό σας είπα πριν, καλό θα ήταν να μυρίσετε λίγο το χώμα, μήπως σας έρθει κάποιο σάπισμα ή κάποια έτσι πολύ άσχημη μυρωδιά. Αλλά δεν νομίζω ότι θα βρείτε φυτό που να έχει μύκητες σε κάποιο φυτόριο. Τώρα για τις τιμές δεν θα σας πω, γιατί σας έχω πει πολλές φορές γενικά να κάνετε έρευνα αγοράς. Μπορείτε ταυτόχρονα την ώρα που είσαστε στο φυτόριο με το κινητό σας να κάνετε συγκρίσεις με άλλα φυτόρια κτλ. Όσον αφορά τις τιμές του κάθε προϊόντος, οπότε αυτό είναι στο δικό σας χέρι. Αυτό όμως που θα σας πω σχετικά με την τιμή είναι ότι όταν βλέπετε τα φυτά που συνήθως είναι σε κάτι πιάτα, κάτι έτσι πλαστικά δοχεία με τρύπες που κάθονται οι γλάστρες. Όταν βλέπετε λοιπόν ένα τέτοιο πιάτο με πάρα πολλά φυτά του ίδιου είδους, συγκρίνετε τα λίγο μεταξύ τους, να δείτε ότι ίσως κάποιο είναι λίγο πιο ψηλό, ίσως κάποιο είναι λίγο έτσι, πιο φωτεινά τα χρώματά του, δηλαδή μπορεί να πάρετε στην ίδια τιμή ένα φυτό το οποίο να έχει λίγο καλύτερα γονίδια, να είναι λίγο πιο καλά έτσι, να είναι έτσι πιο όμορφο φυτό. Οπότε συγκρίνετε λίγο τα φυτά τα οποία υπάρχουν τριγύρω στο φυτόριο για να επιλέξετε αυτό που σας αρέσει περισσότερο. Κάτι το οποίο δεν θα έπρεπε ποτέ να σας αγχώσει σχετικά με τις αγορές σας στο φυτόριο είναι οι άσπροι λεκέδες επάνω στα φύλλα. Θα σας βάλω φωτογραφίες για να καταλάβετε τι εννοώ. Αυτοί οι λεκέδες είναι λεκέδες από άλατα από το νερό έτσι που ποτίζουν οι άνθρωποι στο φυτόριο. Εγώ όταν φέρνω τα φυτά στο σπίτι τα ξεπλένω και αν επιμένουν αυτοί οι λεκέδες, τότε απλά παίρνω ένα βαμβάκι με νερό και λίγο ξύδι έτσι ώστε να διαλυθούν τα άλατα με το ξύδι και το φυτό είναι μια χαρά. Οπότε αυτό είναι κάτι το οποίο δεν θα έπρεπε να σας ενοχλεί. Ένα άλλο πράγμα που θα μπορούσατε να σκεφτείτε είναι το ότι άμα βρείτε ένα φυτό το οποίο δεν είναι πάρα πολύ στα καλά του έτσι, στο φυτόριο, γιατί υπάρχουν και αυτά τα φυτά, είναι λίγο στην άκρη συνήθως, ίσως θα μπορούσατε να κάνετε ένα πείραμα, ίσως θα μπορούσατε να το πάρετε για να δείτε αν μπορείτε να το σώσετε. Θα ήταν έτσι ένα ωραίο project. Ίσως άμα επικοινωνήσετε και με τους ανθρώπους του φυτορίου να μπορούσαν να σας κάνουν ας πούμε μια καλύτερη τιμή. Δεν κόβω το χέρι μου γι' αυτό, δεν έχω φυτόριο, αλλά θα μπορούσατε να δοκιμάσετε και να κάνετε έτσι τα δικά σας πειράματα. Και για το τέλος, σχετικά με τις αγορές στο φυτόριο, θα πρέπει να κάνετε μια γρήγορη έρευνα όταν είσαστε εκεί με το κινητό σας, γιατί όλοι πλέον έχουμε πρόσβαση στο ίντερνετ, να κάνετε μια γρήγορη έρευνα σχετικά με το ποιο φυτό έχετε μπροστά σας. Να δείτε λίγο τι υγρασία θέλει, τι πότισμα θέλει, αν ας πούμε δεν ποτίζετε συχνά τα φυτά σας και έχετε μπροστά σας ένα φυτό το οποίο θέλει συνιχνό πότισμα και δεν θέλει ποτέ να στεγνώνει, τότε δεν είναι ένα κατάλληλο φυτό για εσάς. Εννοώ ότι θα πρέπει να βρείτε φυτά τα οποία ταιριάζουν στο χώρο σας, ταιριάζουν σε εσάς και θα είναι κατάλληλα για τη συλλογή σας, έτσι ώστε να μην πάνε βασικά χαμένα τα λεφτά σας, γιατί όπως και να το κάνουμε είναι αγορά. Έτσι. Έχετε δώσει κάποια λεφτά για αυτά τα προϊόντα. Έχουμε ξαναπεί ότι τα φυτά συγχωρούν και άμα δεν συγχωρέσουν μπορούμε να ξαναπροσπαθήσουμε. Αλλά εντάξει, καλό θα ήταν να μην χαλάμε έτσι τα λεφτά μας. Οπότε κάντε μια γρήγορη έρευνα στο κινητό, δείτε ποιο φυτό ακριβώς έχετε απέναντί σας, τι θέλει πάνω κάτω, για να δείτε αν είναι κατάλληλο για τον δικό σας χώρο. Και τώρα λοιπόν πριν κλείσουμε το βίντεο, να σας παρουσιάσω λίγο τα νέα μέλη της συλλογής. Να σας πω πρώτα ότι ξεπεράσαμε τον στόχο των 40 φυτών για φέτος. Προχωράμε λοιπόν πολύ δυναμικά. Δεν ξέρω καν γιατί σκέφτηκα ότι δεν θα καταφέρω να ξεπεράσω τα 40 φυτά. Τέλος πάντων. Οπότε ας ξεκινήσουμε πρώτα εδώ πέρα με τον Φίκο Ελάστικα Αμπιτζάν. Είναι μια ποικιλία η οποία έχει σκούρο φύλλωμα και έχει αυτό το υπέροχο κόκκινο κάτω από το φύλλο. Γενικά έχω μια τάση προς τους φύκους, μου αρέσουν πάρα πολύ και όταν είδα αυτό το μικρό ήμουν σίγουρη ότι θα είναι κομμάτι της συλλογής. Κάτι άλλο που θέλω να πω σχετικά με τα φυτά είναι ότι επειδή στο πίσω μέρος του μυαλού μου ξέρω μάλλον ότι θα πάρω πολλά φυτά ακόμα καθώς θα μεγαλώνει η συλλογή και θα προχωράνε οι μήνες και τα χρόνια. Και πολλές φορές πηγαίνω στο φυτόριο και βλέπω όλα τα φυτά που θέλω να πάρω και είναι πολύ δύσκολο την ώρα που είμαι στο φυτόριο να επιλέξω
ποια φυτά θέλω να πάρω αυτή τη φορά και να φέρω στο σπίτι. Πολλές φορές καθόμαστε στο φυτόριο ακόμα και 1 ώρα μέχρι να μπορέσω να αποφασίσω ποια φυτά θα φέρω στο σπίτι. Οπότε είναι μια χρονοβόρα διαδικασία. Λοιπόν, να συνεχίσουμε τώρα με την σκυντάψης. Αυτή είναι η σκυντάψης Pictus ytrebie. Έχουμε την Αργυρέους και σας είχα πει ότι εγώ δεν τρελνόμουν ποτέ για τις σκυντάψεις. Άρεσε στον σύντροφό μου η Αργυρέους, αλλά τώρα έτσι δεν ξέρω. Η Ytrebie μου άρεσε περισσότερο που έχει πιο μεγάλο φύλλο και πιο ανοιχτό χρώμα και νομίζω ήταν η κατάλληλη στιγμή να την φέρουμε στο σπίτι. Να συνεχίσω τώρα με αυτόν τον δεύτερο φύκο που πήραμε, ο οποίος είναι μια καινούργια ποικιλία από ό,τι κατάλαβα. Ονομάζεται Ficus elastica pink camouflage και φαίνεται περισσότερο εδώ πέρα στο πίσω μέρος των φύλλων προς το παρόν, διότι είναι ένα φυτό το οποίο πρέπει να μεγαλώσει και να ψηλώσει λίγο για να φαίνεται όλη η ομορφιά του ροζ πάνω των λεκέδων κτλ. Και εδώ για παράδειγμα θέλω να σας δείξω κάτι, ελπίζω να φαίνεται. Αυτό εδώ πέρα το άσπρο που φαίνεται, όπως βλέπετε εδώ πέρα το φυτό έχει μια γρατζουνιά, ένα σπάσιμο. Αυτό λοιπόν που βλέπετε εδώ είναι το καουτσούκ που έχει βγει μέσα από το φυτό. Θα προσπαθήσω να το καθαρίσω όσο πιο ευγενικά μπορώ, αλλά μπορείτε να δείτε και ψιλοφαντάζομαι τις κοιλίδες από τα άλατα του νερού που σας είπα ότι είναι κάτι που δεν χρειάζεται να σας αγχώνει. Οπότε ένας ακόμα φύκος στην συλλογή. Λοιπόν, συνεχίζουμε εδώ πέρα με μια σεφλέρα, συγκεκριμένα είναι η ποικιλία Charlotte, αλλά θέλω να πω ότι ήταν λίγο παράξενο για μένα που πήραμε το συγκεκριμένο φυτό τόσο νωρίς στην συλλογή. Είχα υπόψη μου τις σεφλέρες, αλλά βασικά άρεσε πάρα πολύ στον σύντροφό μου και την πήραμε τώρα. Επίσης, για αυτό το φυτό, όταν το έφερα στο σπίτι, θα σας βάλω φωτογραφίες, συνειδητοποίησα ότι σε 2 φυλλαράκια έχει από κάτω αφίδες. Απλά έκοψα το φύλλο και τελείωσε η υπόθεση. Και επίσης σε ένα άλλο φύλλο είχε αυγά. Δεν είμαι σίγουρη τι αυγά ήτανε, ή από πεταλούδα λογικά, ή από κάποια βρωμούσα ή κάτι τέτοιο. Απλά έκοψα το φύλλο και τελείωσε η υπόθεση. Έτσι κι αλλιώς ήδη είχε μπει στο ντους και είχα κάνει ντους μόλις το έφερα από το φυτόριο, αλλά δεν έχω παρατηρήσει κάτι άλλο προς το παρόν αυτές τις λίγες μέρες που είναι στο σπίτι. Οπότε όλα καλά. Γι' αυτό σας είπα ότι δεν είναι κάτι τραγικό το να έρθει στο σπίτι κάτι, μπορούμε να το καταπολεμήσουμε και να το βρούμε γρήγορα. Αυτά λοιπόν και για τη σεφλέρα. Και πέμπτο και τελευταίο φυτό είναι εδώ πέρα η υδράκινα σερκουλόσα, η Milky Way, είναι μια καινούργια ποικιλία και αυτό το φυτό το είχα δει από το ιντερνετικό κατάστημα του φυτορίου και πήγα λίγο στοχευμένα να το αγοράσω. Είναι πάρα πολύ όμορφη, δεν φαίνεται από την αρχή ότι είναι δράκαινα, αν όμως κάτσεις έτσι λίγο να την δεις λίγο πιο προσεκτικά, το πώς βγαίνουν τα φύλλα και τα λοιπά, καταλαβαίνεις ότι έχει μια τάση να φαίνεται για δράκαινα. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο φυτό, ελπίζω να τα πάει καλά στο σπίτι και θέλω να δω πώς είναι η φροντίδα της. Και ανυπομονώ βασικά να της βρω ένα πολύ ωραίο κασπό, γιατί θα ήθελα έτσι να τη δω να φαίνεται όμορφη μέσα σε ένα κασπό. Αυτά λοιπόν τα φυτά που πήραμε τα καινούρια. Ελπίζω λίγο να σας βοήθησα σχετικά με τις αγορές σας στο φυτόριο. Όπως και να έχει, πάντα μπορείτε να ρωτάτε τους ανθρώπους που δουλεύουν στο φυτόριο. Σίγουρα θα έχουν να σας δώσουν συμβουλές και να σας πούνε ίσως ποιο φυτό ταιριάζει καλύτερα για τον δικό σας χώρο. Αυτά λοιπόν από μένα για σήμερα. Να μην ξεχάσετε να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Να με ακολουθήσετε και στο Instagram έτσι ώστε να μπορείτε να βλέπετε πιο συχνά τα φυτά, γιατί ανεβάζω συχνά stories για το πώς πηγαίνουν τα φυτά και έτσι έχουμε ωραία επικοινωνία. Και αυτά λοιπόν από μένα. Είμαι η Χαρά και θα σας δώσω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!